ρε τον Άρτον. Έλα Νίκο μου και του χρόνου. Και του χρόνου να είσαι καλά. Μου άλλαξες θέση. Χρόνια πολλά. Και του χρόνου Νίκο, και του χρόνου. Του χρόνου. Τα παιδιά ετοιμάζουν τους λαχνούς για τη λεχιοχώρο αγορά. Βασούλα, τι κάνεις τώρα? Και βλέπετε από το καμπαναριό τη θέα. Πολλοί κόσμος φέτος για το πανηγύρι της Ροδόχου Πηγής.